Ας μιλήσουμε για το Altaix. Αυτό το drone είναι σχεδιασμένο από την αρχή για να εκμεταλλεύεται πλήρως τις μεγάλες αποδοτικές έλικες, ενώ σας προσφέρει εξαιρετικό έλεγχο. Και ακούστε αυτό, διπλώνει στο μισό του μέγεθος με το πάτημα ενός δακτύλου. Πόσο ωραίο είναι αυτό! Οι συνδέσεις αναδίπλωσης εξασφαλίζουν ότι οι βραχίονες παραμένουν άκαμπτοι, που σημαίνει χαμηλή δόνηση και εξαιρετικά ακριβή πτήση. Τώρα, εδώ είναι το σημαντικό. Οι λεπίδες είναι σχεδιασμένες να μειώνουν τις δονήσεις στο 1/5 από αυτό που θα είχατε κανονικά. Αυτό σημαίνει λιγότερη φθορά στα μέρη, μεγαλύτερη διάρκεια ζωής του κινητήρα και πολύ λιγότερο κούνημα για καθαρότερη συλλογή δεδομένων. Επιπλέον, αν τραβάτε βίντεο, θα έχετε πολύ καλύτερο υλικό. Κέρδος-κέρδος, σωστά. Όλο αυτό το πράγμα σχεδιάζεται, κατασκευάζεται, δοκιμάζεται και υποστηρίζεται από την ομάδα της FreeFly ακριβώς στα κεντρικά τους γραφεία στο Woodville, Washington, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Και ένα μικρό μυστικό. Οι ομάδες εξυπηρέτησης πελατών και μηχανικής εργάζονται όλες στο ίδιο μέρος. Αυτό σημαίνει ότι συνομιλούν όλη μέρα για να διασφαλίσουν ότι όλα λειτουργούν ομαλά. Δημιούργησαν ακόμη και το δικό τους λογισμικό ανάπτυξης προϊόντων για να διατηρήσουν την επιτυχία των πελατών τους στο προσκήνιο, καθώς η FreeFly αναπτύσσεται. Πολύ ωραίο. Είναι όλα για την αξιοπιστία χωρίς συμβιβασμούς. Ασχολούνται με τις λεπτομέρειες ώστε να μην χρειάζεται να το κάνετε εσείς και τα αποτελέσματα μιλούν από μόνα τους. Αυτό το drone είναι κατασκευασμένο για να αποδίδει καθημερινά, ακόμα και στις πιο δύσκολες συνθήκες. Και δες αυτό. Αν χρειαστείς βοήθεια για να το πετάξεις ή αντιμετωπίσεις οποιοδήποτε πρόβλημα, η ομάδα υποστήριξής τους είναι εκεί για σένα. Έχουν όλα τα σημαντικά ανταλλακτικά σε απόθεμα για να συνεχίσεις να πετάς. Μπορείς ακόμα να παραγγείλεις απευθείας από το ηλεκτρονικό τους κατάστημα 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα. Καμία αναμονή για να σου απαντήσουν. Αποτελεσματικότητα και διαφάνεια, φίλε. Το Altaix είναι σχεδιασμένο να μεταφέρει σχεδόν τα πάντα, χάρη στο ενσωματωμένο σύστημα γρήγορης απελευθέρωσης στο πάνω και κάτω μέρος. Είτε είστε επαγγελματίας είτε μόλις ξεκινάτε, αυτό το drone σας καλύπτει. Τι λέτε λοιπόν, έτοιμοι να πετάξετε στους ουρανούς? Η ιδέα της πτήσης έχει μαγέψει τους ανθρώπους για αιώνες. Είναι σαν το απόλυτο όνειρο. Τώρα, αυτό το όνειρο γίνεται πραγματικότητα με το Hang 184, το πρώτο επιβατικό drone. Αυτή η πρωτοποριακή εφεύρεση επαναστατεί τα ταξίδια και προκαλεί τις παραδοσιακές αστικές μεταφορές. Αναπτυγμένο από την προοδευτική ομάδα της EHang, μιας κορυφαίας κινεζικής εταιρείας στην αεροπορική τεχνολογία, το 184 είναι φιλικό προς τον χρήστη, ασφαλές και αυτόνομο. Δεν χρειάζεται πιλότος. Ο κομψός του σχεδιασμός, εντυπωσιακός και θυμίζει ταινία επιστημονικής φαντασίας, φιλοξενεί έναν επιβάτη, 8 έλικες και 4 βραχίονες, προσφέροντας την τέλεια ισορροπία. Ο σχεδιασμός της EHang επικεντρώνεται στην ασφάλεια και τη βιωσιμότητα, με μηδενικές εκπομπές και ελάχιστο θόρυβο. Το 184 λειτουργεί αποκλειστικά με ηλεκτρισμό, εξασφαλίζοντας μια καθαρή, φιλική προς το περιβάλλον εμπειρία, με μέγιστη ταχύτητα 100 χιλιόμετρα ανά ώρα και διάρκεια πτήσης 25 λεπτά, είναι ιδανικό για σύντομα, μεσαία ταξίδια εντός αστικών περιοχών. Στο εσωτερικό, η άνεση και η περιήγηση είναι πρωταρχικής σημασίας με μεγάλα πανοραμικά παράθυρα για εκπληκτική θέα. Το σύστημα ελέγχου είναι φιλικό προς τον χρήστη με απλή είσοδο μέσω οθόνης αφής, εξαλείφοντας τα τιμόνια και τα πεντάλ για μια εμπειρία χωρίς προβλήματα. Η ασφάλεια ήταν η κορυφαία προτεραιότητα στον σχεδιασμό με πολλαπλά εφεδρικά συστήματα και παρακολούθηση σε πραγματικό χρόνο για να εξασφαλιστεί μια αξιόπιστη εμπειρία. Με την πάροδο του χρόνου, η Hang έχει πραγματοποιήσει με επιτυχία χιλιάδες δοκιμαστικές πτήσεις με επιβάτες, δείχνοντας την αξιοπιστία αυτής της καινοτόμου τεχνολογίας. Ο στόχος τους είναι να κάνουν τα αεροπορικά ταξίδια ασφαλή, προσβάσιμα και βιώσιμα για όλους. EHang 184. Η δύναμη της αυτονομίας. Η ελευθερία να πετάς. Το μέλλον είναι εδώ. Τι περιμένεις λοιπόν? Ετοιμάσου για απογείωση. Σε έναν κόσμο όπου η καινοτομία και η εφοδιαστική συγχωνεύονται, η DJI συνεχίζει να εκπλήσει με το επαναστατικό DJI Flycard 30, ένα εντυπωσιακό drone σχεδιασμένο για απαράμιλη δύναμη, αντοχή και ακρίβεια. Εξοπλισμένο με μέγιστο φορτίο 30 κιλών και εμβέλεια 16 χιλιόμετρων, οι δυνατότητές του φτάνουν πέρα από τα πιο δύσκολα εδάφη.
Αλλά περίμενε, υπάρχει και κάτι ακόμα. Το σύστημα διπλής μπαταρίας προσφέρει αυξημένο χρόνο πτήσης και ένα δίχτυ ασφαλείας σε περίπτωση που αποτύχει μία μπαταρία. Ιδανικό για ελαφρύτερα φορτία ή μεγαλύτερες αποστάσεις, αυτό το χαρακτηριστικό επιτρέπει αποστολές που είναι και αποδοτικές και αξιόπιστες. Τροφοδοτούμενο από τους προηγμένους αλγόριθμους ελέγχου πτήσης της DJI, το Flycart 30 εξασφαλίζει εξαιρετική σταθερότητα ακόμα και σε ισχυρούς ανέμους, ενώ το σύστημα προώθησης με 2 κινητήρες και το πλαίσιο από ανθρακονήματα εξασφαλίζουν την απόδοσή του. Το έξυπνο σύστημα βαρούλκου και το διαισθητικό κουτί φορτίου του drone διευκολύνουν περαιτέρω τις παραδόσεις ακριβίας, ενώ το ενσωματωμένο ADS-B και το ραντάρ καθιστούν την ασφάλεια προτεραιότητα. Το DJI Flycart 30 αντιπροσωπεύει μια επανάσταση στην εναέρια εφοδιαστική, επαναπροσδιορίζοντας πώς μεταφέρουμε προμήθειες και συνδεόμαστε με απομακρυσμένες τοποθεσίες. Ετοιμαστείτε και αναμένετε το αξιοσημείωτο και πρωτοποριακό DJI Flycart 30. Είναι εδώ για να ανεβάσει την ανύψωση βαρέων φορτίων σε υψηλότερα επίπεδα. Παρουσιάζουμε το εξαιρετικό drone JOAV PH20, την απόλυτη ενσάρκωση της εναέριας υπεροχής. Σχεδιασμένο από την οραματική ομάδα της JOAV, αυτό το ευφυές υβριδικό VVTOL ξεχωρίζει στη βιομηχανία του με την αξιοσημείωτη ισορροπία δύναμης, αντοχής και ακρίβειας. Κατασκευασμένο με ένα ανθεκτικό πλαίσιο από ανθρακονήματα και ελαφριά υλικά, το PH Tires διαθέτει εντυπωσιακό χρόνο πτήσης 180 λεπτών, καλύπτοντας τεράστιες περιοχές εκατοντάδων τετραγωνικών χιλιόμετρων με ευκολία και μεταβαίνοντας ομαλά από κάθετη απογείωση σε αποδοτική πτήση με σταθερά φτερά. Στον πυρήνα του, το PH20 διαθέτει ένα επαναστατικό υβριδικό σύστημα ισχύως, συνδυάζοντας έναν κινητήρα καύσης με ηλεκτρικούς κινητήρες, απελευθερώνοντας μια εντυπωσιακή αντοχή συνεχούς πτήσης 180 λεπτών, εξασφαλίζοντας ασφάλεια και πλεονασμό. Τροφοδοτούμενο από ένα προηγμένο σύστημα ελέγχου πτήσης, τα ενσωματωμένα ηλεκτρονικά εξασφαλίζουν ακριβή αυτόνομη πλοήγηση, σχεδιασμό διαδρομής και τηλεμετρία σε πραγματικό χρόνο για να σας αφήσουν άφωνους. Επιπλέον, με έναν ισχυρό αρθρωτό σχεδιασμό, το PH20 προσαρμόζεται σε διάφορους τύπους αποστολών και λειτουργεί άψογα με αισθητήρες τρίτων και οικοσυστήματα λογισμικού, εξασφαλίζοντας απαράμιλη αποδοτικότητα σε επαγγελματικές ροές εργασίας. Μέσα στον σταθμό ελέγχου εδάφους, οι διαισθητικές διαπαφές χρήστη προσφέρουν απαράμιλη επίγνωση της κατάστασης, επιτρέποντας τους χρήστες να παρακολουθούν ζωτικά δεδομένα, όπως το υψόμετρο, την ταχύτητα του ανέμου, την απόδοση του φορτίου και τις ζωντανές ροές βίντεο σε πραγματικό χρόνο. Το Juve PH20 είναι ένα ευέλικτο drone κατασκευασμένο για απαράμιλη αξιοπιστία. Ο ολοκληρωμένος σχεδιασμός του περιλαμβάνει εφεδρικούς συνδέσμους επικοινωνίας, έξυπνη διαχείριση μπαταρίας και δυνατότητες αυτοεπιδιόρθωσης που εξασφαλίζουν ασφαλή και αποδοτική λειτουργία σε οποιοδήποτε περιβάλλον. Το μέλλον της πτήσης βρίσκεται στα χέρια του εξαιρετικού UA PH20, ενός εντυπωσιακού φόρου τιμής στα πρωτοποριακά επιτεύγματα της τεχνολογίας UAV, Rocket.